Κορίτσια μου, αυτό το δρόμο θα πάρουμε για να πάμε στο λόφο των μουσών. This is the street that leads to the place where we are going to rehearse. Oh, really? Oh, really? Τι πρόβλημα έχετε? Δεν τρέπεστε? Όχι, δεν τρεπόμαστε. This is σοβαρά τώρα. Τι να σας πω? Μην πεις τίποτα. Αλεξία, έλα βγάλουμε φωτογραφία εδώ. Είναι τέλεια. Μέτριες. Έλα, ας προσθέσουμε τώρα λίγο μέση. Τι εννοείς? Υπάρχει μια νέα εφαρμογή. AI, ξέρεις. Δίνεις τη φωτογραφία σου και σ' αλλάζει τελείως. Όχι. Είσαι ακόμα εσύ. Σε ένα ποσοστό. Voilà. Απίστευτο. Μισό να τον ανεβάσει. Κορίτσια, περιμένετε. Αλεξία, πού είστε? Έχουμε προχωρήσει. Ελάτε. Καλά δεν τις βλέπεις. Εμείς έχουμε έρθει εδώ για δουλειά. Και αυτές... Δεν την ξέρεις την Έλλη. Όπου σταθεί και όπου βρεθεί, παρασύρει και την Αλεξία. Καλά, δεν πειράζει. Θα μας φτάσουν. Πάμε. Καλά. Πού είναι τα κορίτσια? Α, νάτες. Α, τα κορίτσια. Γεια σας. Πώς και από εδώ? Εμείς έχουμε έρθει να κάνουμε δουλειά εδώ πέρα. Εσείς? Δεν θυμάμαι. Καλά, δεν κάναμε και κανένα έγκλημα. Έγκλημα δεν κάνατε, αλλά μας καθυστερείτε. Πάντα υπερβολική. Μερικές φωτογραφίες βγάλαμε που δεν είναι στην καθυστέρηση. Δεν συμφωνήσαμε να είμαστε εκεί νωρίς, για να μην έχει κόσμο. Άντε, κορίτσια, πολλά είπαμε. Έχουμε αργήσει. Πάμε. Άκουσα τη μάτισα Θεονόη. Όχι. Άκουσα τη μάτισα Θεονόη που μέσα στο παλάτι ξάστερα το είπε. Ο Μενέλαος δεν επήγε στον τρισκότεινο τον Άδη. Δεν τον εσκέπασε ο τάφος. Μα στο πέλαο παραδέρνει. Και δεν έφτασε ακόμη στα λιμάνια της πατρίδας. Τι λέω, με τα ξέχασα. Ο Βαριόμηρος πλανιέται χωρίς φίλους από τότε που άφησε την Τρία. Ποια μιλάει μετά, η άλλη δεν είναι? Ναι, εγώ, sorry. Πού ήμασταν? Και γυρνάει με το καράβι, δόθε κύφες, ακρογιά για ξένα. Πάλι ξανάρχομαι στον τάφο ετούτων, αφού από τη Θεονόη που τα πάντα γνωρίζει, πήρα ευχάριστες ειδήσεις. Ο άντρας μου είναι ζωντανός. Το άντρα, take a photo of me. Οκ, Ιζεφέ. Γυρνώντας με το καράβι εδώ, εκεί. Μα θα έρθει μόλις οι παιδεμοί του τελειώσουν. Μπράβο, μπράβο. Let me see. Are you blind? Isn't that okay? Πόσο άχρηστη, Θεέ μου. Κορίτσια, ελάτε να βγάλουμε μια φωτογραφία με τις μάσκες. Πλάκα θα έχει. Δεν μπορώ όλα με τη μάσκα. Έλα, μια φωτογραφία είναι. Το έχεις, πάμε. Σάντρα, take a photo of us, please. Πάλι καλά που έχουμε και τη Σάντρα. Here. Thank you. Α, ωραίες βγήκανε. Όντως. Καλά, κορίτσια, απίθανα μέρες. Πρώτη φορά έρχομαι εδώ. Ωραίο δεν είναι? Γι' αυτό σας το πρότεινα. Ρε κορίτσια, τόση ώρα διάλειμμα. Πάμε να ξανακάνουμε μια πρόβα. Εγώ βαριέμαι. Καλά, δεν σε είδαμε να σκοτώνεις και πριν. Αμάν πια. Μερικές φωτογραφίες έβγαλα. Κακό είναι. Και αυτή η Σάντρα μια φωτογραφία της προκοπής δεν έβγαλε. Τι σου φταίει η κοπέλα πάλι? Λέω εγώ τώρα, μήπως σου έχει γίνει αιμονή η εικόνα σου. Πειράζει που θέλω να είμαι ωραία. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Δεν ξέρω. Απλά λέω ότι πουλάς ένα ψεύτικο εαυτό στα social. Σαν να ζητάς συνεχώς επιβεβαίωση. Εγώ τους φαν μου περιμένουν. Καλά, αν ήξεραν. Τι υπονοείς? Τι κατάλαβες? Ας μην ήταν τα φίλτρα και θα σου έλεγα εγώ. Έχεις κάποιο πρόβλημα? Παιδιά, κόφτε το. Καλά, μωρέ, τι είπα. Ένα αστείο έκανα. Εξάλλου είναι η αλήθεια. Έλα, βρε Νίκη, σταμάτα κι εσύ. Καλά δεν τη βλέπεις. Τι θες από μένα? Ρε Έλλη, μην το τραβάς. Άσε μας κι εσύ. Έλλη!
Ναι, πραγματικά. Να σας πω ρε κορίτσια, επειδή το ξεχνάω συνέχεια. Τι ώρα έχουμε πρόβα σήμερα? Καλά, δεν θυμάσαι. 2 και 4, άντε πάμε. Γεια σου, Αλεξία, τι κάνεις? Μπα, σου πέρασε. Σκέφτηκες αυτά που έγιναν χθες? Όχι ακριβώς. Καλά τώρα, έχουμε πρόβα, πάμε. Δεν θα έρθω. Θα φύγω από θετική ομάδα. Δεν ξέρεις πώς τον ευρίασα μετά το χθεσινό καυγά. Οι άλλες χθες με ξεφτέλησαν. Ελπίζω να το είδες κι εσύ. Μα δεν το καταλαβαίνεις πως έχουν δίκιο. Όχι βέβαια, δεν καταλαβαίνω τι θες να πεις. Λέω πως πλέον δεν ζεις στη στιγμή, αλλά σκέφτεσαι πώς θα φαίνεσαι στα social. Πότε ήταν η τελευταία φορά, που απόλαυσες κάτι? Μα ο κόσμος περιμένει τις φωτογραφίες μου. Νομίζεις, στην πραγματικότητα είναι δική σου ανάγκη. Απλά καλύπτεις το δικό σου κενό. Δεν ζήτησα τη γνώμη σου. Εγώ θέλω να ασχολούμαι με τα social media. Τα social media τα ρώτησαν αν θέλουν να ασχοληθούν μαζί σου. Γεια σου, Αλεξία. Όχι πάλι. Hi, how are you? Can I sit? Είμαι πάρα πολύ στενοχωρημένη. Τι τους έκανα? Δεν μπορώ να καταλάβω. Με θεωρούν ψωνισμένη. Ακόμα και η Αλεξία, που είναι η κολλητή μου, μου παράτησε. Πίστευα πως θα με στήριζε. Και τώρα έχω μείνει μόνη. Εδώ με σένα. Καλά, τι τα λέω σε τώρα. Λες και καταλαβαίνεις τίποτα. You don't understand, do you? I'm going. Do you wanna come?